Άρα σου δίνει ξεκάθαρα το θέμα, που είναι πολύ μεγάλο διεύθυνση, και σου δίνει ξεκάθαρα και τις συνέχειες που πρόκειται να αποδώσει παρακάτω. Αυτό για μένα είναι πολύ σημαντικό περίοδο. Άρα, σε αυτή τη φάση, τη λαμβάνω εγώ και αυτό το λέει. Αμέσως μετά το τέλος, πρέπει να το αποδείξω λίγο αυτό. Δηλαδή, θα τους πω ότι από εκεί έως εκεί είναι θεματική περίοδος, γιατί δίνεται σαφέστατα το θέμα και θα δώσει και πιο μικρή πλάτη. Από εκεί πέρα, πάτε να στείλει κάτι και λέει. Η τελευταία περίοδος λόγου, μήπως είναι τότε στη καταγγελία. Για να έρθω στη καταγγελία, μία λέξη κατάληξης, οπότε άρα, επομένως έτσι, που να δείτε ότι καταλήγω σε κάτι και οπωσδήποτε μαζί με τη λέξη αυτή, να υπάρχει ένα γενικό συμπέρασμα. Ήρθε το τέλος! Γενικό συμπέρασμα για όλους τους παραστεί αυτή. Το προηγούμενο, αλλά σε όλους τους παραστείς αυτό, οφείλω το βρούμε στην κοινότητα. Λοιπόν και πέρα, αν μετά, ό,τι επομένει, το ονομάζω το μέρης. Οπότε τώρα πράγματι εδώ τα μέρη της παράγουν πολύ σωστά. Εδώ και από εδώ και στο εξής τώρα. Τι άλλο ίσως και παράλληλα με την ώρα. Συνήθως το κάνουμε. Εντοπίστε τη συνοχή της συνεχικότητα ή ακόμα και την ενότητα, παιδιά. Τι σημαίνει αυτό. Σου δίνει δύο αρετές ποιες αρετές παράγουν είναι πολύ δύσκολο γιατί σιγά να το ξέρεις. Σιγά να το θυμάται ο κάθε μαθητής ότι είναι αυτές οι αρετές.